Θα σας παίξω ποντιακή λύρα. Πάμε χέρια ψηλά μέσα που να κάνουμε αυτή την κίνηση. Έλα, λίγο αυτή την τελειώνα έξω. Πώς τον λένε το φίλο μας? Χρήστο. Χρήστο Παπαδόπουλο. Χρήστο Παπαδόπουλο. Χρήστο, συγχαρητήρια. Αυτή η λύρα που έπαιξες είναι ποντιακή? Ναι. Δυνατά. Πόσα χρόνια μαθαίνεις? Φέτος ξεκίνησα. Φέτος και παίζεις τόσο ωραία? Ναι. Η καταγωγή σου είναι από τον πόντο ή έχεις ή πώς επέλεξες αυτό το όργανο? Έτσι. Ήθελα και το επέλεξα. Σου αρέσει ο ήχος. Δεν σε ακούσαμε, Χρήστο? Μου αρέσει ο Μου ήχος. αρέσει ο ήχος γι' αυτό. Μου αρέσει ο Δεν ήχος. έχεις κάποια καταγωγή, κάποιες ρίζες από τον πόντο? Όχι. Δεν είναι ούτε πόντιος, ούτε... Σου αρέσουν και οι ποντιακοί χοροί? Ναι. Ασχολείσαι και με αυτό? Ναι. Είναι εύκολο μουσικό όργανο? Όπως το πάρει κανείς. Εξαρτάται από το δάσκαλο και την Πόσες ώρες διαβάζεις την ημέρα για να παίξεις? 1 με 2 ώρες. 1 με 2 ώρες κάθε μέρα? Ναι. Πηγαίνεις σε οδείο? δάσκαλο. Ναι. Πόσες ώρες την εβδομάδα κάνεις το οδείο λύρα? 1 φορά την εβδομάδα. 1 ώρα. 1 φορά την εβδομάδα, αλλά για μεταποκριτής διαβάζεις 1 με 2 ώρες κάθε μέρα? Ναι. Ωραία. Λίγους μήνες μόνο. Πόσο χρόνια ασχολείσαι? 1 χρόνο. Πόσο τι μαθαίνει? Λύρα κι αυτός. Δεν σε ακούσαμε? Λύρα. Λύρα και αυτός? Ναι. Είναι μεγαλύτερος και παίζει περισσότερα χρόνια? Ναι. Επηρεάστηκες και από αυτόν? Ναι. Λίγο. Βέβαια. Το περίεργο είναι ότι αν και δεν είναι πόντι, ούτε η μαμά του ούτε ο μπαμπάς του, η μητέρα του θα έρθει να μας δείξει στολές ποντιακές, γιατί είναι σε σύλλογο ποντιακό οι γονείς του, ενώ δεν είναι πόντι. Α, μάλιστα. Θαυμάζουν την κουλτούρα. Άρα θαυμάζουν, σωστά κυρία Στέλλα, θαυμάζουν την κουλτούρα του πόντου. Μπράβο σας παιδιά. Έχουν και μουσικά όργανα, λέει, αν και δεν είναι πόντι. Ωραία. Δεν ακούσαμε. Αντιγόνη, δεν ακούσαμε. Τελειώσαμε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Θα σας απολαύσουμε εμείς σε λίγο. Ωραία.